Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, μας έχουν πάρει στο ψηλό. Ένας φίλος μου που ήταν πριν από λίγο εδώ και προετοίμαζα την εκπομπή, μου λέει, ξέρεις τι μέρα είναι, λέει. Πώς του μηνός έχουμε σήμερα? Μας έχουν πάρει στο ψηλό, δεν γλιτώνουμε. Τέλος πάντων, απόψε είναι 5η, 9 Μαρτίου, το γράφω τώρα, του 2023. Ξεκινάμε τα θέματά μας με τα επισυμβαίνοντα στην Ουκρανία. Όπως θυμάστε, πριν από λίγες μέρες έγινε μια επιχείρηση δολιοφθοράς, σαμποτέρ δηλαδή. Ουκρανοί διείσδησαν μέσα στο ρωσικό έδαφος στην πόλη Μπριάνσκ, στην περιοχή Μπριάνσκ, έκαναν κάποιες επιθέσεις, είχε και κάποιους νεκρούς, μου φαίνεται, γυναίκες, παιδιά, και μετά από αυτό αποκλείστηκε η περιοχή, εκενώθηκε η περιοχή και μάλιστα είχαμε και έκτακτη σύγκληση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας στη Ρωσία υπό τον Πούτιν. Μετά από αυτό λοιπόν, χθες το βράδυ ακολούθησε ένα μπαράζ, χρησιμοποιούμε ξένη λέξη, δεν ξέρω τώρα ποια είναι η αντίστοιχη ελληνική, ένας καταιγισμός πυραυλικών επιθέσεων. 81 πύραυλοι έπληξαν διάφορες πόλεις στο σύνολο της Ουκρανικής επικράτειας. Επειδή έχω και κάποια ποιοτικά στοιχεία, όπως τα ανακοίνωσε το Ουκρανικό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, σύμφωνα με τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας, η Ρωσία επιτέθηκε με 81 πυράβλους διαφόρων τύπων, ενώ η Ουκρανική πολεμική αεροπορία και αεράμενα κατάφερε να καταρρύψει 34 πυράβλους Κρούζ και 4 drones Shahed 136-131. Όπως αναφέρεται, οι Ρώσοι εκτόξευσαν 48 πυράβλους Cruise τύπου Kalibr και συνολικά 81 πυράβλους διαφόρων τύπων. Η ανακοίνωση του Ουκρανικού Υπουργείου Άμυνας έχει ως εξής. Οι εκτοξεύσεις πραγματοποιήθηκαν από 10 στρατηγικά αεροσκάφη του Πόλεφ 95, από 7 αεροσκάφη μεγάλου βεληνικούς του Πόλεφ 22 M3, από 8 μαχητικά Σουχόι 35, από 6 μαχητικά Μινγκ 31K και από 3 πλοία Καλίμπρ KR στον Εύξηνο Πόντο. Επισήμανε επίσης το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας ότι 8 κατευθυνόμενοι πύραυλοι KH-31P και KH-59 δεν έφτασαν στο στόχο. Επιπλέον αναφέρεται ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις δεν διαθέτουν μέσα ικανά να καταστρέψουν τους πυράβλους KH-22 και KH-47 Κιντζάλ και τους S-300. Επίσης, μετά τους βομβαρδισμούς είχαμε την διακοπή της λειτουργίας του πυρηνικού εργοστασίου του Ζαπορίζια, αποσυνδέθηκε από το δίκτυο. Υπάρχει μια ανακοίνωση της Διεθνής Επιτροπής Πυρηνικής Ενέργειας ότι είναι επικίνδυνα αυτά τα παιχνίδια. Οι Ουκρανοί κατηγορούν τους Ρώσους ότι αυτοί βομβάρδισαν το εργοστάσιο. Τέλος πάντων, εικόνα δεν έχω ποιος έκανε τι, αλλά σίγουρα το εργοστάσιο τέθηκε εκτός μάχης. Λοιπόν, επίσης είχαμε σήμερα μία απόπειρα, αναφέρουν τα μέσα της υπερδνηστερίας, μία μη αναγνωρισμένη αυτόνομη κρατική οντότητα στο έδαφος της Μολδαβίας, η οποία είναι μία λωρίδα γης κατά μήκος του ρου του Δνίστερου ποταμού, στη δυτική του πλευρά. Εκεί λοιπόν έχει περίπου 500.000 κατοίκους, το 55% είναι Ρώσοι, άλλοι είναι Μολδαβοί και διάφορες άλλες εθνότητες. Από την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης αυτοί ανακήρυξαν την ανεξαρτησία τους αναγνωρίζει μόνο η Ρωσία. Εκεί λοιπόν αναφέρθηκε σήμερα ότι έγινε μια τρομοκρατική επίθεση, τη χαρακτηρίζουν ήδη, εναντίον του Προέδρου της αυτόνομης αυτής δημοκρατίας και άλλων αξιωματούχων, που εξουδετερώθηκε. Γίνονται ενέργειες τώρα να βρεθούν οι δολιοφθορείς και την ίδια στιγμή έχουμε δήλωση από την Ουκρανία που λέει ότι αυτό
ήταν προβοκάτσια της Ρωσίας. Εικόνα δεν έχω, δεν ξέρω τι να πω, αναφέρω μόνο τα γεγονότα. Λοιπόν, αυτά, να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ο Υπουργός Άμυνας της Σλοβακίας δήλωσε ότι ήρθε η στιγμή να συζητήσουμε και να πάρουμε απόφαση για να στείλουμε MiG αεροσκάφη μαχητικά MiG-29 που διαθέτει η πολεμική αεροπορία της Σλοβακίας, να τα στείλουμε στην Ουκρανία. Επίσης υπάρχουν δημοσιεύματα που λένε ότι δοκιμάζονται οι δεξιότητες Ουκρανών χειριστών μαχητικών αεροσκαφών πάνω στα F-16. Υπάρχει μια κινητικότητα, πάντως κίνηση αυτή τη στιγμή για να δοθούν F-16 στην Ουκρανία δεν υπάρχει, εκτός από εκπαιδεύσεις. Είπαμε, νομίζω ήταν 10 χειριστές στις ΗΠΑ, δεν ξέρω αν γίνονται αλλού, σε εξομοιωτές καταρχάς εκπαιδεύονται, θα δούμε αν ανέβουν και σε F-16. Τώρα, υπάρχει μεγάλη ανησυχία στις ΗΠΑ για τον στόλο των υποβρυχίων που διαθέτει το ρωσικό πολεμικό ναυτικό. Όπως έχουμε πει ξανά από αυτήν εδώ την εκπομπή, το αμερικανικό πολεμικό ναυτικό είναι, θα έλεγα, το μακρύ χέρι της Ουάσιγκτον, με το οποίο προσπαθεί να ασκήσει επιρροή σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχει 12-13 στόλους, πρώτος, δεύτερος, τρίτος, ο έκτος στόλος σε εμάς ήταν ο έκτος, πάει μέχρι το 12-13. Και ο κάθε στόλος έχει τη δική του χώρο επιχειρησιακής ευθύνης, που καλύπτει όλο τον κόσμο. Φυσικά υπάρχει και αντίστοιχος αριθμός, δεν ξέρω πώς ακριβώς είναι, να σου πω την αλήθεια, τώρα δεν είμαι πρόχειρος, αεροπλανοφόρων, και υπάρχει και ένας ικανός αριθμός πεζοναυτών. Δηλαδή το αμερικανικό πολεμικό ναυτικό έχει το ναυτικό του, τη δική του αεροπορία και το δικό του ας πούμε στρατοξηράς, που όμως επιβαίνει πάνω σε καράβια. Δηλαδή και πυροβολικό έχει και μηχανικό και πεζοναύτες, ειδικές δυνάμεις. Και δεν γνώριζα ποιο είναι το δυναμικό από την ίδια στιγμή. Η Ρωσία έχει λίγους στόλους. Έχει το στόλο του Ευξήνου Πόντου, έχει ένα στόλο στον Ειρηνικό, δεν ξέρω πού άλλο, έχει στη Βαλτική. Σε πλοία επιφανείας υστερεί, και υστερεί φυσικά και σε αεροπλανοφόρα. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή υπάρχει λειτουργικό αεροπλανοφόρο, έστω και ένα. Είχε νομίζω το Κουζνέτσοφ, το οποίο δεν ξέρω αν λειτουργεί. Όμως διαβάζω ότι έχει αναπτύξει ένα μεγάλο στόλο με ικανό αριθμό υποβρυχίων, τα οποία πολλά από αυτά ή μερικά από αυτά μπορούν να εκτοξεύσουν διυπηρωτικούς πυράβλους με πυρηνικές κεφαλές. Κάποια από αυτά μπορούν να απελευθερώσουν και μη επανδρομένα υποβρύχια. Δηλαδή διαβάζω ότι αυτό είναι μια απειλή για τις ΗΠΑ και την απειλή αυτή τη δέχονται οι ίδιοι οι Αμερικανοί. Υπάρχει ένα άρθρο, μην το διαβάσουμε ολόκληρο όμως, αλλά λέει ότι το Newsweek ανέφερε νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα ότι διοικητές και στρατιωτικοί παρατηρητές κρούν τον κόδωνα του κινδύνου για τη δραστηριότητα του ρωσικού υποβρυχιακού στόλου στα ανοιχτά των ακτών των ΗΠΑ και στον Ατλαντικό και στον Ειρηνικό ωκεανό. Σύμφωνα με αξιωματούχους που επικαλείται το Eurasian Times, όχι Russian, Eurasian Times, ρωσικά υποβρύχια έχουν επίσης εντοπιστεί συχνότερα στη Μεσόγειο και κοντά στις ακτές των ΗΠΑ. Ο Μάικλ Πέτερσον, διευθυντής του Russia Maritime Studies Institute, το οποίο ερευνά και μελετά τον ρωσικό στρατό, δήλωσε: υπάρχουν ενδείξεις ότι πυρηνικά υποβρύχια έχουν αναπτυχθεί στα ανοιχτά των ακτών των ΗΠΑ και στη Μεσόγειο και αλλού στην περιφέρεια της Ευρώπης. Ο Πέτερσον πρόσθεσε ότι οι ρωσικές αναπτύξεις μοιάζουν με τακτικές υποβρυχίων σοβιετικού τύπου την εποχή του ψυχρού πολέμου. Αυτό γίνεται περισσότερο αντιληπτό υπό το φως της ανακοίνωσης που έκανε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, ενώ επέβλεψε τη θέση σε λειτουργία μικρών σκαφών συμπεριλαμβανομένου του πυρηνικού υποβρυχίου Generalissimus Suvorov, το οποίο είναι ικανό να εκτοξεύει βαλιστικούς πυράβλους.
Ο Πούτιν δήλωσε ότι η χώρα του θα κατασκευάσει περισσότερα πυρηνικά υποβρύχια, εξασφαλίζοντας την ασφάλεια της Ρωσίας για τις επόμενες δεκαετίες. Αυτό είναι επίσης συμβατό με την εκτίμηση ότι η Ρωσία συνέχισε να εργάζεται για την επέκταση του στόλου των πυρηνικών υποβρυχίων της. Σύμφωνα με στρατιωτικούς εμπειρογνώμονες, η ακριβής κλίμακα της ανάπτυξης των ρωσικών πυρηνικών υποβρυχίων παραμένει ασαφής, αλλά σίγουρα έχει τεράστια αύξηση τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Η Ρωσία συνέχισε να αυξάνει την ικανότητα των υποβρυχίων της και να διεξάγει δοκιμές με το πυρηνικό υποβρύχιο Belgorod, το οποίο μπορεί να εκτοξεύσει υποβρύχια μη επανδρωμένα οχήματα. Τον Ιανουάριο του τρέχοντος έτους αναφορές έλεγαν ότι το Belgorod ολοκλήρωσε μια σειρά δοκιμών της τορπίλης Poseidon Mock-up που χαιρετίστηκε και χαρακτηρίστηκε ως υπερόπλο. Τα πυρηνικά υποβρύχια της Ρωσίας με βάση τις εκτιμήσεις βρίσκονται παντού. Με περίπου 58 σκάφη, το ρωσικό πολεμικό ναυτικό υποπτεύει έναν από τους μεγαλύτερους στόλους υποβρυχίων στον κόσμο. Αυτό επίσης, ναι, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Τώρα υπάρχουν και άλλα θέματα. Πάντως υπάρχουν αναφορές Αμερικανών αξιωματικών και του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας που θεωρούν ότι η παρουσία πυρηνικών υποβρυχίων στον Ατλαντικό και στον Ειρηνικό ωκεανό συνιστούν απειλή για την ασφάλεια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι ένα δημοσίευμα του Sky News, το οποίο μάλιστα δημοσιεύει και φωτογραφικό υλικό από δορυφόρους, σύμφωνα με το οποίο τουλάχιστον δύο πλοία με ρωσική σημαία απέπλευσαν από ιρανικά λιμάνια στην Κασπία θάλασσα, προσέγγισαν και έδεσαν στο λιμάνι του Αστραχάν που βρίσκεται στις βόρειες ακτές της Κασπίας θάλασσας και εκεί ξεφόρτωσαν μεγάλο αριθμό πυρομαχικών και για φορητά όπλα και για πυροβόλα. Λοιπόν, για να δούμε τι λέει το δημοσίευμα. Μάλιστα χαρακτηρίζει το Ιράν ως χώρα μετόπισθεν, δηλαδή βάση μετόπισθεν της Ρωσίας. Για να δούμε. Το Ιράν μπόρεσε να προμηθεύσει μυστικά τη Ρωσία με μια μεγάλη παρτίδα πυρομαχικών. Αναφέρεται στην έρευνα που πραγματοποίησε το τηλεοπτικό δίκτυο Sky News σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Σύμφωνα με την έρευνα του τηλεοπτικού δικτύου, η παρτίδα αυτή, η οποία περιλάμβανε 100 εκατομμύρια σφαίρες φορητών όπλων και 300.000 βλήματα πυροβολικού διαφόρων διαμετρημάτων, εστάλει μυστικά μέσω θαλάσσης της Κασπίας θαλάσσης, όπως είπα. Όπως αναφέρουν οι πληροφορίες των δημοσιογράφων του Sky News, τον Ιανουάριο του 2023 απέφλευσαν από ιρανικά λιμάνια 2 εμπορικά πλοία με προορισμό του Αστραχάν της Ρωσίας. Πρόκειται για τα πλοία Μούσα Τζαμίλ και Μπενγκέι που μετέφεραν 200 κοντέινερ με πολεμοφόδια. Πηγή στις μυστικές υπηρεσίες δήλωσε στο Sky News ότι και τα 2 πλοία ήταν υπό ρωσική σημαία. Το φορτίο, κατά την άποψη της συγκεκριμένης πηγής, περιελάμβανε πυρομαχικά για εκτοξευτές ρουκετών, όλμους και πολυβόλα, καθώς και κράνη και αλεξίσφαιρα γυλαίκα. Για τη μεταφορά του φορτίου, σύμφωνα με την ίδια πηγή, η Μόσχα πλήρωσε μετρητής. Έτσι γίνεται όταν έχεις ανάγκη. Η Ρωσία συνεχίζει να χρησιμοποιεί το Ιράν ως βάση μετόπισθεν, δήλωσε η πηγή ασφαλείας, περιγράφοντας τους στενούς στρατιωτικούς δεσμούς μεταξύ των 2 χωρών. Το ηλεκτρονικό σύστημα εντοπισμού πλοίων της Marine Traffic δείχνει επίσης ότι οι πλεύσεις των 2 πλοίων από το Ιράν στο Αστραχάν πραγματοποιήθηκαν τον Ιανουάριο του 2023. Είναι επίσης ορατά σε δορυφορικές φωτογραφίες που δημοσιεύει το Sky News. Τους τα έδωσαν οι υπηρεσίες, η πηγή, έτσι. Δεν είναι δυνατόν να επιβεβαιωθεί από ανεξάρτητες πηγές το περιεχόμενο του φορτίου και τα στοιχεία που παρουσιάζονται αυτή τη στιγμή. Οι ρωσικές αρχές και η εταιρεία, στην οποία ανήκουν τα 2 πλοία, δεν απάντησαν στο αίτημα του Sky News
να σχολιάσει το ζήτημα. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι αναδεικνύεται για άλλη μια φορά η σχέση Ρωσίας-Ιράν, πιθανόν γίνεται και για πολιτικούς λόγους. Πάντως είναι σημαντικό το ότι η Ρωσία βρίσκει προμηθευτές για να καλύψει τις ανάγκες της για αυτόν τον πόλεμο. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι αυτό που θίξαμε χθες και σχετίζεται με την επιχείρηση ενημέρωσης, παύλα παραπληροφόρησης του κόσμου. Τώρα προστίθενται και άλλες εφημερίδες. Είπαμε, ξεκίνησαν New York Times και η Times του Λονδίνου, ακολούθησε το Reuters, το Associated Press, η Die Zeit η γερμανική και ένα άρθρο των 3 τελευταίων αναδημοσίευσε σήμερα η εφημερίδα Καθημερινή στα ελληνικά. Τώρα λοιπόν τι λέει το σενάριο? Μιλάει για ένα κότερο το οποίο ξεκίνησε από λιμάνι της Γερμανίας, τα άτομα είχαν πλαστά διαβατήρια αλλά ήταν πολύ ωραία φτιαγμένα, είχε περίπου μισό τόνο πυρομαχικά, πήγαν οι δίτες, τα κατέβηκαν και έκαναν αυτή τη δολιοφθορά. Ανήκε τη χρηματοδότηση, λέει, Ουκρανός επιχειρηματίας, ο οποίος όμως δεν έχει σχέση με το καθεστώς Ζελένσκι, και μετά εξαφανίστηκαν. Αυτό είναι τώρα, έχει και λεπτομέρειες και σχεδιάγραμμα η εφημερίδα Καθημερινή. Τώρα απορώ, η εφημερίδα Καθημερινή γιατί δέχεται να παίζει αυτό το ρόλο? Αυτός είναι ο ρόλος μιας εφημερίδας ιστορικής, να παραπληροφορεί τους Έλληνες? Γιατί δεν παρουσιάζει, να κάνει μια αναφορά σε αυτό, όχι να το παρουσιάσει ολόκληρο και να πει λένε αυτό, αυτό, το έχω και μπροστά μου εδώ. Αλλά λένε και οι Αμερικανοί, και διότι έρχονται οι Ουκρανοί, ο Κουλέμπα και ο Ρεσνίκοφ, υπουργός εξωτερικών και υπουργός άμυνας, και λένε δεν το κάναμε εμείς. Μακάρι να το κάναμε, αλλά δεν το κάναμε. Έρχεται ο Γερμανός υπουργός εξωτερικών άμυνας. Έρχεται τώρα και ο Μπορέλ, που δεν μπορεί να το πει κανείς ότι, κοιτάξτε τι λέει. Στην συνάντηση που είχε με τους υπουργούς άμυνας στη Στοκχόλμη, το είπαμε το θέμα χθες, δεν φοβάμαι την αλήθεια, οποιαδήποτε αλήθεια, αλλά μιλάμε για εικασίες όσον αφορά αυτά που λέμε για το Nord Stream. Είπε στους δημοσιογράφους ο Μπορέλ, μετά τη συνάντηση που είχε με τους υπουργούς άμυνας των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Στοκχόλμη. Υπενθύμησε εξάλλου ότι συνεχίζονται οι έρευνες για την υπόθεση αυτή της δολιοφθοράς στο Nord Stream στη Σουηδία, τη Δανία και τη Γερμανία. Όσο συνεχίζονται οι έρευνες, δεν μπορούμε να εξάγουμε οριστικά συμπεράσματα. Πρέπει να περιμένουμε μέχρι να έχουμε μια σαφή αντίληψη για το τι συνέβη. Για το ίδιο θέμα, την ίδια άποψη εξέφρασε και ο Υπουργός Άμυνας της Σουηδίας, Πολ Γιόνσον. Όσο η διαδικασία της έρευνας συνεχίζεται, δεν θέλω να εξάγω οποιοδήποτε συμπέρασμα. Θέλω να περιμένω μέχρι να ολοκληρωθεί η έρευνα, είπε ο Σουηδός Υπουργός Άμυνας. Ο Μπορέλ είπε επίσης ότι πρότεινε να ξοδέψουν 1 δισεκατομμύριο οι χώρες της Ευρώπης για να δώσουν πυρομαχικά, άσχετο θέμα. Για το θέμα λοιπόν, υπόψη ότι στην αρχή Αμερικανοί και Άγγλοι είχαν πει ότι οι Ρώσοι τον ανατείνεξαν τον αγωγό. Τώρα το γύρισαν, λένε οι Ουκρανοί. Να δούμε τι λέει, σας είπα τι λένε οι Αμερικανοί και οι Άγγλοι, και το επαναλαμβάνουν οι Reuters, Associated Press, τη Zeit και η εφημερίδα Καθημερινή. Τι λέει, πώς απαντά, έχει μακροσκελή αναφορά ο Μετβέντεφ και λέει ότι η δυτική ερμηνεία των γεγονότων για το τι συνέβη στους Nord Stream δεν φτάνει σε καμία περίπτωση στις υποκριτικές ικανότητες του Brad Pitt και του Christoph Waltz, ούτε και τη σκηνοθετική ματιά του Ταραντίνο. Είναι, φαίνεται, και συνεφίλο τέτοιος. Επιπλέον, ιδιαίτερα αναφορά κάνει στην προσπάθεια των δυτικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, μερικά σας τα είπα, να θολώσουν τα νερά σχετικά με τους φερόμενους δράστες. Οι μυστηριώδες δίτες ήταν πολίτες της Ουκρανίας ή της Ρωσίας, λέει για το σενάριο που ταυτόχρονα δεν είχαν καμία σχέση με το καθεστώς του Κιέβου και ειδικά με τον ελεύθερο κόσμο και με κανένα κράτος. Απλά είναι πολίτες του κόσμου που μάχονται τους Μοσκοβίτες.
μοναχικοί σχιζοφρενείς εμπνευστές. Αναφέρει σκοπτικά ο Μετβέντεφ, ο οποίος κάνει λόγο για φθηνά ειδικά εφέ σχετικά με την παρουσία μιας γυναίκας και ενός γιότ στη Βαλτική θάλασσα με μισό τόνο εκρηκτικών. Συνεχίζει ο Μετβέντεφ. Βούτυξαν όμορφα και μετά ανατείναξαν 2 τεράστιους αγωγούς στο κάτω μέρος και μετά είδαν το ηλιοβασίλεμα, απαρατήρητη, σε μια θάλασσα γεμάτη νατοϊκά πλοία και διεθνή συστήματα παρακολούθησης, είπε ο Μετβέντεφ κάνοντας λόγο για σενάριο χαμηλής ποιότητας. Επίσης είπε ότι μου θυμίζει το έργο που μιλούσε για τα χημικά του Σαντάμ Χουσέιν που δεν υπήρχαν. Έκανε και εκεί μια αναφορά. Πάντως εντύπωση προκαλεί ότι η Wall Street Journal, μια άλλη αμερικάνικη εφημερίδα, η άλλη μεγάλη μετά τους New York Times, λέει ότι η CIA και ο Λευκός Οίκος αποκλείουν εμπλοκή της Ρωσίας στη δολιοφθορά στους Nord Stream. Αλλάζουν τώρα, ενώ είχαν πει στην αρχή ότι οι Ρώσοι τους έκαναν, τώρα αλλάζουν. Κάθε ανάμειξη και εμπλοκή της Ρωσίας στη δολιοφθορά στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream αποκλείουν ο διευθυντής της CIA William Burns και ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου Jake Sullivan, όπως αναφέρει σε δημοσίευμάτες η αμερικανική εφημερίδα Wall Street Journal. Βάσει του δημοσιεύματος και με αφορμή την ανάδειξη του θέματος της επίθεσης στους αγωγούς, μέσα από διαδοχικά δημοσιεύματα σε αμερικανικά, βρετανικά και γερμανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα προανέφερα, βάσει των οποίων μία ομάδα φιλοουκρανών φέρεται να βρίσκεται πίσω από τη δολιοφθορά, υποστηρίζεται πως τόσο ο Λευκός Οίκος όσο και η ΣΥΑ εξετάζουν το σενάριο η Ουκρανία να πραγματοποιήσει την επίθεση. Ωστόσο, όπως επισημαίνει η εφημερίδα, δεν υπάρχει κανένα αποδεικτικό στοιχείο που να δείχνει ότι οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις εμπλέκονται σε αυτή την επίθεση. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο, υιοθετεί αυτό το σενάριο. Ουκρανοί, αλλά όχι ο Ουκρανικός στρατός, για να μην εμπλακούν. Το δημοσίευμα της Wall Street Journal αναφέρει ότι η έρευνα που πραγματοποιεί η Γερμανία έχει αποκλείσει και αυτή κάθε συμμετοχή της Ρωσίας, ενώ επισημαίνεται πως ούτε οι ΗΠΑ θεωρούν πως πίσω από αυτήν την ενέργεια κρύβεται η Ρωσία. Πάντως υπογραμμίζεται πως δεν υπάρχουν ακόμα τελικά συμπεράσματα. Ακούστε, γιατί το αναφέραμε αυτό. Το αναφέραμε γιατί και εγώ πολλές φορές εδώ παρουσιάζω άρθρα δυτικών. Προσπαθούμε να δούμε, μην πέσουμε στην παγίδα και να κάνουμε αναπαραγωγή της προπαγάνδας, αλλά εδώ είναι εμφανές ότι πρόκειται για ένα παιχνίδι προπαγάνδας και δυστυχώς υπάρχουν και στην Ελλάδα πρόθυμοι. Δυστυχώς. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είχαμε πει στη χθεσινοβραδινή μας εκπομπή ότι στη Γερμανία στην Γεωργία, έκανα και μια μικρή αναφορά σε αυτή τη χώρα, ότι στη Γεωργία είναι σε εξέλιξη αντιδράσεις του κόσμου διαδηλώσεις για τον νόμο περί ξένων πρακτόρων. Είδα χθες στην τηλεόραση και σήμερα διαδηλώσεις απίστευτες και μάλιστα η κυβέρνηση έντρομη αναγκάστηκε να αποσύρει τον νόμο. Για να δούμε όμως τι έγινε εκεί πέρα, γιατί και αυτό είναι πολύ διδακτικό. Εξαιρετικά διδακτικό. Μετά το κύμα αντικυβερνητικών διαδηλώσεων στη Γεωργία, με αφορμή την ψήφιση από το Κοινοβούλιο της χώρας του νόμου περί ξένων πρακτόρων, το κυβερνών κόμμα ανακοίνωσε σήμερα ότι αποσύρει το επίμαχο νομοσχέδιο. Σε ανακοίνωσή του το κυβερνών κόμμα Γεωργιανό Όνειρο ανέφερε ότι θα αποσύρει ανεφόρον το νομοσχέδιο που υποστηρίξαμε χωρίς καμία επιφύλαξη. Σημείωσε επίσης ότι υπάρχει ανάγκη μείωσης της έντασης και της αντιπαράθεσης που παρατηρείται στην κοινωνία. Προηγήθηκαν 2 νύχτες έντασης και βίαιων επεισοδίων διαμαρτυριών από χιλιάδες πολίτες εν μέσω επικρίσεων ότι το εν λόγω νομοσχέδιο είναι εμπνευσμένο από έναν παρόμοιο ρωσικό νόμο και αντιπροσωπεύει μια στροφή της χώρας προς τον αυταρχισμό. Θεωρήθηκε επίσης ότι το νομοσχέδιο θα μπορούσε να υπονομεύσει τις προσπάθειες της Τυφλίδας να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είχαμε και σχετική δήλωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο νόμος προέβλεπε ότι οποιαδήποτε μη κυβερνητική οργάνωση και ανεξάρτητο μέσο μαζικής ενημέρωσης χρηματοδοτείται με πάνω από 20% του προϋπολογισμού του από το εξωτερικό,
θα θεωρείται ξένος πράκτορας και θα τίθεται υπό επιτήρηση του Υπουργείου Δικαιοσύνης επί ποινή προστίμου. Ανάλογο νόμο είχε ψηφίσει το 2012 και η γειτονική Ρωσία, με στόχο την καταστολή των χρηματοδοτούμενων από τη Δύση μη κυβερνητικών οργανώσεων και μέσων μαζικής ενημέρωσης. Τώρα, εγώ δεν ξέρω τι να σας πω. Το γεγονός ότι το έκανε η Ρωσία και το έκανε και η Γεωργία δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να απασχολήσει και την Ελλάδα και τους Έλληνες νομοθέτες. Δηλαδή, γιατί να ξοδεύει ένας ξένος τα λεφτά του και να τα δίνει σε μια μη κυβερνητική οργάνωση στην Ελλάδα και σε μέσα μαζικής ενημέρωσης? Γιατί? Κάποια συμφέροντά του πρέπει θα θέλει να προωθήσει. Και τι άμυνα έχει το κράτος να αντιμετωπίσει τις δράσεις αυτές των μη κυβερνητικών οργανώσεων? Μήπως δεν διδαχθήκαμε από αυτά που υπέστη η χώρα από το 2015 και μετά με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις οι οποίες κατήντησαν τη χώρα, τα σύνορα της χώρας σουρωτήρι και έγινε η Ελλάδα ξέφραγο αμπέλι? Εδώ εγώ δεν λέω ότι πρέπει να γίνει ένας τέτοιος νόμος, αλλά σε κάθε περίπτωση το κράτος και οι αρχές του κράτους και το ΕΣΟΥΡΟΥ και δεν ξέρω ποιος άλλος οφείλουν να παρατηρούν τον τρόπο με τον οποίο εισέρχονται ξένα κεφάλαια, τι προέλευση έχουν, αν είναι μαύρα, άσπρα, κίτρινα, άμα είναι από εμπόρους όπλων, άμα είναι από μαύρα κεφάλαια και για ποιο λόγο μπαίνουν εδώ και ποιο σκοπό θέλουν να... Είναι ένα θέμα πάντως αυτό. Γιατί, ακούστε εδώ. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε ότι επιθυμεί μια επιτυχία της δημοκρατίας για τους διαδηλωτές στη Γεωργία, οι οποίοι αντιτίθενται σε ένα νομοσχέδιο, αυτό που είπαμε. Δεν υπάρχει Ουκρανός που να μην εύχεται επιτυχία στη φίλη μας Γεωργία. Μια επιτυχία της δημοκρατίας. Μια ευρωπαϊκή επιτυχία, τόνισε ο Ζελένσκι. Όλα τα ελεύθερα έθνη στην Ευρώπη αξίζουν να είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υποστήριξε, καθώς το Κίεβο και η Τυφλίδα φιλοδοξούν να ενταχθούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επίσης, οι ΗΠΑ καλούμε την κυβέρνηση της Γεωργίας να σεβαστεί την ελευθερία του συνέρχεστε και τις ειρηνικές διαμαρτυρίες, δήλωσε ο εκπρόσωπος του State Department, ο κύριος Ned Price. Οι ΗΠΑ κάλεσαν τις γεωργιανές αρχές να σεβαστούν τις ειρηνικές διαδηλώσεις, λέγοντας ότι είναι σε αλληλεγγύη με τον γεωργιανό λαό που διαμαρτύρεται ενάντια σε ένα νομοσχέδιο που ενέκρινε χθες η Βουλή της Γεωργίας. Λοιπόν, χωρίς σχόλια, ο καθένας βγάζει τα συμπεράσματά του. Πάντως, είναι προφανές ότι υπάρχει στόχος να επιβληθεί στη Γεωργία μια κυβέρνηση η οποία δεν θα είναι σαν τη σημερινή που έχει αλληδωρήσει προς τη Μόσχα. Θα κοιτάει αλλού πιθανόν. Και να ανοίξει και κανένα μέτωπο άμα χρειάζεται. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ξέρετε, όταν υπέγραψαν τη συμφωνία ο κύριος Κοτσιάς με τον κύριο Τσίπρα, τη συμφωνία των Πρεσπών, και όταν αντιδρούσε ο κόσμος και όταν ψηφίστηκε, άρχισαν τις επιχειρηματολογίες. Πατριωτική, τώρα, δηλαδή να αναγνωρίζεις μακεδονική γλώσσα και εθνική ταυτότητα που δεν υπάρχουν σε ένα έθνος το οποίο είναι Σλάβοι, έτσι, οι Αλβανοί, και να λες ότι είναι και πατριωτική. Τι μας έλεγαν λοιπόν για να κάνουν και μια διείσδυση και στους ανθρώπους που είναι ευαίσθητοι με την απειλή από την Τουρκία? Τι λέγανε? Έτσι λέει, κλείσαμε την πόρτα στην Τουρκία. Τι λέτε τώρα? Αλλιώς τα Σκόπια θα ήταν δορυφόρος της Τουρκίας. Ναι. Λοιπόν, θα δούμε. Προσέξτε όμως τώρα. Αμερικανοτουρκική κοινοπραξία αναλαμβάνει μέγα οδικό project αξίας 1,3 δισεκατομμυρίων ευρώ στα Σκόπια. Η κυβέρνηση των Σκοπίων υπέγραψε την Τετάρτη, χθες, συμφωνία αξίας 1,3 δισεκατομμυρίων ευρώ με την τουρκική ΕΝΚΑ και τον εταίρο της σε κοινοπραξία την US Bechtel για την κατασκευή αυτοκινητοδρόμων που θα συνδέουν τη χώρα με λιμάνια σε Αλβανία, Βουλγαρία και Ελλάδα, ανέφερε η εφημερίδα Nova Macedonia.
Ο Πανευρωπαϊκός Διάδρομος 8 συνδέει την Αδριατική και τον Εύξηνο Πόντο, ενώ ο Διάδρομος 10 συνδέει την Αυστρία, την Ουγγαρία, τη Σλοβενία, την Κροατία, τη Σερβία, τη Βουλγαρία, την Πουγουδουμού και την Ελλάδα. Η ΕΝΚΑ ανέφερε στον ιστότοπό της ότι η κατασκευή θα ξεκινήσει το 2023 και πρόκειται να ολοκληρωθεί εντός 5 ετών, τονίζοντας την πολυπλοκότητα του έργου, το οποίο θα απαιτήσει την κατασκευή 34 γεφυρών, 34 υπερβάσεων και 24 υπογείων διαβάσεων. Ο Πρωθυπουργός της Πουγουδουμού, Ντίμηταρ Κοβατσέφσκι, δήλωσε μετά την υπογραφή της συμφωνίας ότι οι δύο οδικοί άξονες θα κάνουν τη Βόρεια Μακεδονία μία ακόμα πιο σημαντική περιφερειακή και διεθνή οδό μεταφορών και ακόμη πιο ορατή στον παγκόσμιο επενδυτικό χάρτη. Να την κάνουν, κανένα πρόβλημα να αναπτυχθεί η χώρα, ειλικρινά το λέω, αλλά εμείς τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ, εμείς τους δώσαμε γλώσσα και ταυτότητα, εμείς λέμε θα τους βοηθήσουμε να μπουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλού τρώνε και πίνουν, αλλού πάνε και δίνουν τα έργα. Στην Τουρκία 1,3 δις. Να τα δουν εδώ οι κύριοι που κάνουν εξωτερική πολιτική και οι πολιτικοί που κάνουν πολιτική και έχουν και πεθερούς με μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες, να δουν που πάνε τα μεγάλα έργα. Αντί να παίρνετε στην Ελλάδα έργα και να παίρνετε τα λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων, πάτε και πάρτε και έξω. Γιατί να τα παίρνουν οι Τούρκοι και να σας κατηγορούν ότι τα παίρνετε με σημαδεμένο τρόπο. Πηγαίνετε και πάρτε έξω. Θα μου πείτε λαϊκίζω. Καθόλου. Καθόλου. Λοιπόν, πάμε τώρα στα ωραία. Τουρκία. Καταρχάς να πούμε ότι σχετίζεται με το κουρδικό, θα το δούμε παρακάτω, είναι κεντρικό ζήτημα. Να πούμε ότι πήγε, θα θυμάστε, πήγε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου μετά το Ισραήλ, επισκέφθηκε την βορειοανατολική Συρία. Εκεί, λέει, είδα δηλώσεις, συναντήθηκε μόνο με Αμερικανούς αξιωματικούς, όχι με τους αξιωματικούς των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, με τους Κούρδους δηλαδή, για να μην φωνάζουν οι Τούρκοι. Και μετά επισκέφθηκε ο Υπουργός Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής στη Βαγδάτη και μετά την Ερμπίλ, τα Αλεξανδρινά Άρβιλα, πρωτεύουσα του Κουρδιστάν, της αυτόνομης περιοχής του Κουρδιστάν. Εκεί λοιπόν είδα ότι συναντήθηκε με τον Ετζιρβάν Μπαρζανί, τον πρόεδρο της αυτόνομης αυτής δημοκρατίας, και συζήτησε το θέμα της, σύμφωνα και με αναφορά της Αμερικανίδας πρέσβυρας στο Ιράκ, της συνένωσης των Πεσμεργά. Τι είναι η Πεσμεργά? Οι Κούρδοι, επειδή ζούσαν επί δεκαετίες στα βουνά ως αντάρτες, αφού μετά την γενοκτονία, την επίθεση με χημικά στη Χαλέπτσε, είναι η επιχείρηση Αμφάλ από τον Σαντάμ Χουσέιν, έφυγε ο ανδρικός πληθυσμός στα βουνά και ζούσαν στα βουνά ως αντάρτες. Αυτοί λοιπόν ονομάζονται Πεσμεργά, δηλαδή ένοπλοι. Στη συνέχεια κατέβηκαν κάτω και συνέχισαν να είναι ένοπλοι και μέσα στα σπίτια τους. Δηλαδή οι δυνάμεις που είχαν οι οπλαρχηγοί έγιναν πλέον, όταν απελευθερώθηκε, έφυγε ο Σαντάμ και κατέβηκαν όλοι στα σπίτια τους, συνέχισαν να κρατάνε τα όπλα τους, έκαναν μονάδες, σχηματισμούς, δηλαδή λόχους, τάγματα, συντάγματα, ταξιαρχίες, σώματα στρατού, αλλά αυτά ανήκαν σε κόμματα. Δεν υπήρχε μια κεντρική κυβέρνηση να ανήκουν στο κράτος και έχουν αυτή τη στιγμή δύο κόμματα, ισχυρές στρατιωτικές δυνάμεις των Πεσμεργά. Είναι το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν του Μπαρζανί και το Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν του Ταλαμπανί, που τώρα πέθανε ο Τζαλάλ Ταλαμπανί και τώρα είναι ο γιος του, ο Μπαφέλ Ταλαμπανί. Αυτή λοιπόν ο καθένας συνεχίζει να κρατάει τις ένοπλες δυνάμεις της Πεσμεργά σε περιοχές που ελέγχει με τις δυνάμεις αυτές, επωφελία του κόμματός του. Είναι μια ιδιότυπη κατάσταση και πιθανότατα μπορεί να υπάρχουν σχέδια για το Ιράν, κάτι στην περιοχή. Ζήτησε να ενωθούν οι Πεσμεργά, δηλαδή να αποτελέσουν ενιαία διοίκηση, να μην ανήκουν στα κόμματα και να ανήκουν στην κεντρική διοίκηση
ζήτησε ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας. Κρατήστε το αυτό να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Σημαντικό είναι πάντως. Πάμε στο ίδιο θέμα είμαστε, στην Τουρκία. Ο Ερντογάν, καταρχάς είχαμε δεύτερη δημοσκόπηση. Η δημοσκόπηση της ΟΡΚ έφερνε 13 μονάδες μπροστά τον Κιλισδάρογλου. 56 με 43, κάτι τέτοιο. Είδα όμως ότι αυτή έγινε σε περιβάλλον ηλεκτρονικού υπολογιστή, δεν ήταν τηλεφωνική. Οπότε μπορούμε να πούμε, φιλική προς τον Ερντογάν πάντως, ότι μπορεί και να μην αποτυπώνει την πραγματικότητα. Εδώ είχαμε μία νέα δημοσκόπηση, η οποία έγινε 6 και 7. Δηλαδή μόλις ανακοινώθηκε ο Κιλισδάρογλου. Έγινε σε 26 νομούς και σε δείγμα 1.770 ανθρώπων. Και εκεί παίρνει 55 ο Κιλισδάρογλου, 45 ο Ερντογάν. 10 μοναδούλες το ρίχνει στα αυτιά του Ερντογάν. Τα είπε, ας πρόσεχες. Δύσκολα τα πράγματα. Μετά από αυτό λοιπόν ο Ερντογάν και μετά την επιστροφή της Αξενέρ στο Μαντρί τον 6, στο τραπέζι, ο Ερντογάν προσπάθησε και αυτός να δημιουργήσει ένα μέτωπο. Μέχρι στιγμής έχει 2 συνεταίρους, τον Μπαχτσελή, που είναι η Γκρίζη Λίκη, και τον Μπεστιτζή, ο οποίος είναι το κόμμα της Μεγάλης Ενότητας, δηλαδή παρακρατικοί, παραστρατιωτικοί μηχανισμοί και οι δύο, βαθύ κράτος. Δολοφόνοι κανονικοί, έμποροι σοκολάτας και πορνεία και τα λοιπά, όλα μέσα. Όλη η μαφία είναι στα χέρια τους. Επειδή λοιπόν οι άλλοι όντως παρουσιάζουν μία πολιτική ποικιλότητα, δηλαδή ο Κιλισδάρογλου ο ίδιος είναι, ας πούμε, σοσιαλδημοκράτης, ας πούμε, εθνικιστής του κερατά είναι οι Κεμαλικοί και οι γενοκτόνοι, αλλά τουλάχιστον λένε ότι είναι δημοκράτες. Έχουμε το κόμμα της Ευδαιμονίας, το Σαντέτ, που είναι η συνέχεια του κόμματος του Νεσμετίν Ερμπακάν, το Ρεφάχ Παρτισί, το κόμμα της Ευημερίας. Αν και ο γιος του Ερμπακάν έχει κάνει ένα άλλο κόμμα, ξανά Ρεφάχ Παρτισί λέει. Αλλά εν πάση περιπτώσει ο Καραμολάουγλου έχει το Ευδαιμονία, το Σαντέτ. Η Αξενέρ, η Γκρίζη Λίκη, που πάει ο Καραμολάουγλου πάει στους Ισλαμιστές. Η Αξενέρ πάει στους Γκρίζους Λύκους, από εκεί προέρχεται το κόμμα και τα στελέχη τα περισσότερα, και μερικοί από το κόμμα της Σιλέρ, και οι άλλοι δύο ήταν παλιοί υπουργοί, ο Νταβούτογλου και ο Μπαμπατζάν του Ερντογάν, οι οποίοι απευθύνονται στο ίδιο ακροατήριο που είναι και ο Ερντογάν. Ο Ερντογάν λοιπόν θέλησε και αυτός να απλώσει τη βεντάλια των συνεργατών του, να απευθυνθεί και σε άλλες μάζες, εκτός του ΑΚΕΠΕ δηλαδή και των Γκρίζων Λύκων, και είναι σε προχωρημένες συνομιλίες με το κόμμα της μητέρας πατρίδας που είχε ιδρύσει ο Τουργκούτ Οσάλ, το οποίο όμως είναι σχεδόν ανενεργό, δεν συμμετέχει σε εκλογές, και με το Δημοκρατικό Σοσιαλιστικό Κόμμα του Μπουλέντ Ετσεβίτ, το οποίο επίσης δεν συμμετέχει. Άρα γραφεία έχουν, κάτι κρατάνε εκεί πέρα. Και το πιο πιθανό είναι να κάνει και αυτός μια συμμαχία, να τους παρουσιάσει, να σηκώσουν τα χέρια, αυτό το κλασικό που ξέρετε, για να ενθουσιάσει τα πλήθη. Αλλά η κατάσταση είναι δύσκολη. Πάντως υπάρχει μια κίνηση της τελευταίας στιγμής, σημερινή. Το ανώτατο δικαστήριο ξεπάγωσε την κρατική επιχορήγηση προς το κόμμα της Δημοκρατίας των Λαών, προς τον Κούρδων, που από σήμερα δεν μπορούν να πάρουν λεφτά, το οποίο είχε παγώσει στις αρχές του έτους, που προϊονιζόταν το κλείσιμο και το ίδιο. Και ενώ ήταν να δώσουν προφορική υπεράσπιση το ΧΑΝΤΕΠΕ πάλι στο ανώτατο δικαστήριο, που υπάρχει σε εξέλιξη δίκη για να το κλείσουν, να το απαγορεύσουν, αυτό το μετέθεσαν από 15 Μαρτίου, πότε ήταν, το πήγαν ένα μήνα μετά, τον Απρίλιο κάποια στιγμή, που δείχνει ότι ο Ερντογάν κάτι χαλαρώνει τα σκοινιά με τα οποία πήγαινε να πνίξει το ΧΑΝΤΕΠΕ. Ποιος ξέρει, είτε πρόκειται για κίνηση του Ερντογάν που θέλει να απλώσει το χέρι του προς τους Κούρδους, είτε πρόκειται για κίνηση των δικαστών, οι οποίοι είδαν
ότι μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα και σου λέει για να δώσουμε και κανένα σινιάλο στον Κελισδάρογλου, μήπως και γλιτώσουμε την καρατόμηση. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτά με τον Ερντογάν, για να πάμε στον Κελισδάρογλου, γιατί υπάρχουν αρκετά πράγματα τα οποία παίζουν στην Ελλάδα, να δούμε τι σημαίνει Κελισδάρογλου. Λοιπόν, ο Κελισδάρογλου, ακούστε. Η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, στο βαθμό που έχει αλλάξει μετά από προσωπικές επιλογές του Ερντογάν και όχι μετά από εισηγήσεις των θεσμικών φορέων, δηλαδή του Υπουργείου Εξωτερικών, του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας κτλ., αυτές οι πολιτικές υπάρχει περίπτωση να επανεξεταστούν. Όχι να αναιρεθούν, διότι αν το αναιρέσεις θα σε κατηγορήσουν και για προδότη. Αλλά ξέρετε, ο Ερντογάν είχε κάνει, εκτός από το Υπουργείο Εξωτερικών, είχε και μία ομάδα στο σαράι του που ασχολιόταν με θέματα εξωτερικής πολιτικής, στην οποία δεν συμμετείχε ούτε ένας διπλωμάτης. Άρα, όσες πολιτικές εκπορεύθηκαν από αυτόν τον κύκλο, αυτές πιστεύω ότι θα επανεξεταστούν. Κατά τα άλλα, οι πολιτικές οι οποίες αποτελούν προϊόν θεσμικών φορέων που τις επεξεργάστηκαν θεσμικοί φορείς και τις έθεσαν σε εφαρμογή και τις έφεραν μέχρι ένα σημείο, αυτές πιστεύω ότι δεν θα αλλάξουν. Τώρα, για την Ελλάδα μου λένε τι θες, ποιο είναι καλό και ποιο κακό. Τι σημασία έχει, τι θέλουμε εμείς. Όποιος και να έρθει, εμείς θα το παλέψουμε. Πιστεύω ότι θα είναι καλύτερα με τον Κελισδάρογλου. Αλλά αυτό είναι μια εκτίμηση, έτσι. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Περιμένετε. Τώρα, και γιατί πιστεύω ότι θα είναι καλύτερα με τον Κελισδάρογλου? Γιατί θα υπάρχει και η κουρδική συνιστόσα στην κυβέρνηση, που ασφαλώς δεν μπορούν να επηρεάσουν και αυτή την κατάσταση, αλλά θεωρώ ότι θα βαράνε και κανένα καμπανάκι. Έτσι. Δεν θα παίξουν το παιχνίδι της Ελλάδας, αλλά είναι μια άλλη άποψη για την εξωτερική πολιτική. Θα τη δούμε. Τώρα, να δούμε τι έχει πει για τα θέματα. Καταρχάς, πρόσφατα είπε: δεν πρόκειται να αποκλίνουμε από την εθνική παραδοσιακή πολιτική μας όσον αφορά τα κοιτάσματα υδρογονανθράκων της Ανατολικής Μεσογείου και τα συμφέροντα της Τουρκίας. Δεν θα υπάρξει καμία παραχώρηση στα ζητήματα με τον νότιο γείτονά μας στη Συρία, την Κύπρο, το Αιγαίο και τον Εύξηνο Πόντο, είπε ο Κελισδάρογλου σε εξαγγελίες του επί εξωτερικής πολιτικής. Ανοίγεται φυσικά στους Κούρδους, ορίστε μια αλλαγή στην εξωτερική πολιτική, που ο Ερντογάν ήθελε να τους εξαφανίσει, έτσι. Τώρα, να δούμε τι άλλο έχει πει για την Ελλάδα. Λοιπόν, ως αρχηγός του κόμματος της αντιπολίτευσης, είχε πραγματικά βομβαρδίσει με ερωτήσεις την Εθνοσυνέλευση, κατηγορώντας τον Ερντογάν ότι εγκατέλειψε νησιά του Αιγαίου στην Ελλάδα και από το 2016 καλούσε τον Ερντογάν να κοιτάξει πρώτα τα 16 νησιά που επί εποχής του παραδόθηκαν και όπου και σε αυτά υψώθηκε η ελληνική σημαία. Και ο αντιπρόεδρος του κόμματός του έλεγε: τα 16 νησιά, νησίδες και βραχονησίδες στο Αιγαίο είναι υπό την κατοχή της Ελλάδας. Όχι επειδή τα έδωσαν αυτοί που βρίσκονται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων της Λοζάνης, αλλά λόγω της ανικανότητας αυτών που έχουν σήμερα την εξουσία. Αλλά και πριν το 2010, το κόμμα του Κελισδάρογλου έθετε θέμα κατηλημμένων νησιών από την Ελλάδα, με τον τότε αντιπρόεδρο του κόμματός του Φαρούκ Λόγκογλου, πρέσβη επιτιμή αλλά και βουλευτή, να κατηγορεί την κυβέρνηση Ερντογάν ότι σιωπά προκειμένου να εξασφαλίσει το πράσινο φως για τις ενταξιακές διαπραγματεύσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε αυτή την κόντρα Κελισδάρογλου Ερντογάν υπάρχει και η εξής πτυχή. Ο Ερντογάν προσπαθούσε να ξεθεμελιώσει, να αποκαθιλώσει την εικόνα του Μουσταφά Κεμάλ από την τουρκική κοινωνία, λέγοντας ότι στην συνθήκη της Λοζάνης εγκατέλειψαν τον λεγόμενο εθνικό όρκο, με τον οποίο νησιά, Κύπρος, Θράκη, Μοσούλη, Κερκού, Χαλέπη, ότι ήταν τουρκικά,
και ότι περιόρισε την Τουρκία σε αυτή τη μικρή έκταση που σκάμε τώρα, λέει, είναι σαν στενό που κάμισο, δεν μπορούμε, πρέπει να... και έδειχνε ως προδότη τον Μουσταφά Κεμάλ. Γι' αυτό λέει εδώ ο αντιπρόεδρος, προσέξτε, λέει τα 16 νησιά, νησίδες και βραχονισίδες στο Αιγαίο είναι υπό την κατοχή της Ελλάδας, όχι επειδή τα έδωσαν αυτοί που βρίσκονταν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων της Λοζάνης, ο Ινωνού δηλαδή με τις οδηγίες του Κεμάλ, αλλά λόγω της ανικανότητας αυτών που έχουν σήμερα την εξουσία. Άρα υπάρχει και αυτή η εκδοχή. Πάμε όμως να δούμε τι άλλο έχει πει, γιατί έχει ενδιαφέρον. Το 2020 ο Κιλισδάρογλου, επικριτικός και πάλι εναντίον του Ερντογάν, δήλωνε: υπάρχουν νησιά στο Αιγαίο. Ναι, υπάρχουν. Σύμφωνα με τη συνθήκη της Λοζάνης, αυτά τα νησιά πρέπει να είναι αποστρατικοποιημένα. Καμιά χώρα δεν έχει το δικαίωμα να διαθέτει ένοπλες δυνάμεις σε αυτά τα νησιά. Υπάρχουν Έλληνες στρατιώτες στα νησιά. Υπάρχουν. Τα νησιά που μας ανήκουν είναι υποκατοχή. Είναι. Μόνος απαντούσε. Πού είναι ο εθνικός ήρωας, πού είναι ο παγκόσμιος ηγέτης, πού είναι αυτός ο άνθρωπος? Είναι ο μόνος άνθρωπος εξαιτίας του οποίου η Τουρκία θα χάσει τη γαλάζια πατρίδα. Δηλαδή, επειδή ο Ερντογάν παρουσίαζε τον εαυτό του ως κάτι πάνω από τον Μουσταφά Κεμάλ, χρησιμοποίησαν αυτά τα επιχειρήματα να πούνε πού είναι ο παγκόσμιος ηγέτης, ο Κιλισδάρογλου. Πάμε τώρα. Φεβρουάριο τώρα. Επιβεβαιώνει το στίγμα της πολιτικής του, λέγοντας μάλιστα ότι είναι προσιλωμένο στη γαλάζια πατρίδα. Λέει: η Ελλάδα παραβιάζει τη συνθήκη της Λοζάνης και στρατιωτικοποιεί τα νησιά. Τα νησιά δεν πρέπει να στρατιωτικοποιούνται. Υπάρχει το ζήτημα της κυριαρχίας των νησιών που ανήκαν στους Ιταλούς. Άκου. Κεμάλ, για ακούνα λίγο. Άντε μην αρχίσουμε τώρα αυτά που έκαναν άλλοι. Λοιπόν, αποσύρθηκαν οι Ιταλοί και τώρα πρέπει να συζητηθεί το θέμα της κυριαρχίας των Δωδεκανήσων στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου. Πρέπει να υπάρξει μια συζήτηση στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου για την κυριαρχία αυτών των νησιών. Και μετά δούλευε τον Ερντογάν και του έλεγε: λέει ο Ερντογάν ότι θα έρθει μια νύχτα ξαφνικά. Κάθεται εκεί και λέει: θα έρθω ένα βράδυ, θα έρθω αύριο το πρωί. Τι περιμένεις, να σου στείλουν πρόσκληση? Αν έχεις το κουράγιο, πήγαινε αν τολμάς, αδελφέ. Δεν κάνουμε δουλειά με τον μπράβο. Δεν είναι τρόπος να διοικείς ένα κράτος με τον τρόπο που το κάνεις εσύ. Τέλος πάντων, θα δούμε τώρα για τα άλλα ζητήματα πώς θα τα χειριστεί ο Κιλισδάρογλου, δηλαδή πώς θα χειριστεί το θέμα του τουρκολιβικού μνημονίου. Ακόμα και το θέμα της γαλάζιας πατρίδας. Θα δούμε πώς θα το χειριστεί, το κυπριακό. Πάντως, αυτό που θα πρέπει η Ελλάδα περισσότερο από τα θέματα εξωτερικής πολιτικής να προσέξει και να το διαχειριστεί ανάλογα, είναι οι γέφυρες που θα ρίξει ξανά προς τη Δύση. Ενώ μέχρι τώρα ήταν σχετικά εύκολο η Ελλάδα να συνάπτει συμφωνίες αυτές οι τριμερείς με όλη την περιοχή, αλλά και να περνάει ζητήματα που αφορούν τα ελληνοτουρκικά εναντίον της Τουρκίας στην Ευρώπη και στις ΗΠΑ, όποτε το έκανε και όπου το έκανε, τώρα αυτή η διαδικασία πιστεύω ότι θα δυσκολέψει. Γιατί θα υπάρχει μια νέα διαδικασία επανόδου της Τουρκίας στο Δυτικό Μαντρί. Επίσης υπάρχει ένα άλλο ζήτημα. Οι σχέσεις της Τουρκίας με τη Ρωσία θα αλλάξουν? Ασφαλώς, επειδή είχε γίνει και μια προσωπική σχέση και παίζει και αυτό το ρόλο του. Όπως είχε κάνει προσωπική σχέση ο Ερντογάν με τον Τραμπ και τον έπεισε και έκανε αυτή την ιστορία με την απόσυρση των στρατευμάτων, έστω και για λίγο τους επέτρεψε να μπουν εκεί στην πηγή ειρήνης, στον Κύριε Σπί και στο Σερεκάνια τους Τούρκους, και κάνουν εθνοκάθαρση με λάθος της Αμερικής. Έτσι έχει κάνει μια προσωπική σχέση και με τον Πούτιν ο Ερντογάν. Τώρα ο Κιλισδάρογλου δεν είναι τέτοιος. Είναι ένας σφιχτός άνθρωπος, εσωστρεφής είναι, μετρημένος, δεν είναι πληθωρικός όπως ο Ερντογάν. Δεν ξέρω πού θα πάει τις σχέσεις με τη Ρωσία. Γιατί η σχέση με τη Ρωσία δεν είναι μόνο προσωπική υπόθεση του Ερντογάν, είναι απόφαση του βαθέως κράτους. Γιατί? Διότι το βαθύ κράτος πιστεύει ότι εάν έχουμε ισχυρές στενές σχέσεις με τη Μόσχα, την Τεχεράνη και το Πεκίνο, δεν κινδυνεύουμε να μας ζητήσουν, να απαιτήσουν από μας να σεβαστούμε τα ανθρώπινα δικαιώματα των Κούρδων, για παράδειγμα. Διότι και οι ίδιοι έχουν αυταρχικά καθεστώτα.
όσο προσεγγίζουμε προς την Ευρώπη και στην Αμερική, οι πιέσεις σε αυτό το θέμα αυξάνονται, μεγαλώνουν και αυτό θεωρείται απειλή για την Τουρκία. Αυτά λοιπόν τα δύο ζητήματα, πώς θα ασκήσει εξωτερική πολιτική ο κ. Δάργολου και κατά πόσο οι σχέσεις που θα επιχειρήσει, η αναθέρμανση των σχέσεων που θα επιχειρήσει με τη Δύση θα επιτρέψει στην Ελλάδα να περνάει τις δικές της θέσεις έναντι των διεκδικήσεων της Τουρκίας με την ευκολία που του περνούσε μέχρι τώρα. Λοιπόν, αυτά και με το θέμα του κ. Δάργολου. Να πάμε τώρα στο θέμα του Qatar Gate. Είπαμε χθες ότι Τούρκος επιχειρηματίας, δικηγόρος εμπλέκεται στην διακίνηση χρημάτων προς Παντσέρι και Τζόρτζι. Ανοίγει η βεντάλια τώρα. Τον έψαξα αυτόν τον τύπο. Ξέρετε, στην Τουρκία μέχρι το 2002, πριν έρθει ο Ερντογάν και πιο πριν ξεκίνησαν λίγο, υπήρχε η Ένωση Τούρκων Βιομηχάνων, τους οποίους οι Ισλαμιστές, το πολιτικό Ισλάμ, ο Ερντογάν και ο Ερμπακάν πιο πριν, τους θεωρούσαν ότι είναι άνθρωποι χωρίς εθνική συνείδηση, χωρίς θρησκευτική συνείδηση και ότι το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι τα χρήματα. Και έτσι δημιούργησαν τη δική τους Ένωση Βιομηχάνων που είναι ιδεολογικοποιημένοι, εθνικιστές και μουσουλμάνοι δηλαδή. Και ονομάστηκε αυτή Μουσιάντ, ενώ οι άλλοι ονομαζόταν Τουσιάντ. Η Μουσιάντ λοιπόν άρχισε σιγά σιγά να στελεχώνεται ή να παίρνει υπό την στέγη της τα λεγόμενα λεοντάρια της Ανατολίας, μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες δούλευαν στην αρχή με τους δήμους που είχαν οι Ισλαμιστές, μετά όταν πήραν την εξουσία να πριμοδοτούνται και να υποσκελίζουν τους παραδοσιακούς. Και αυτός ο Τσαμούζ, ο οποίος είναι ο δικηγόρος που έδινε τα λεφτά, θα δείτε παρακάτω τι λέει το ρεπορτάζ της Καθημερινής για το θέμα, αυτός λοιπόν είναι ο εκπρόσωπος της Μουσιάντ στην Αγγλία, κανονικός ενεργούμενο του Ερντογάν, κανονικό έτσι, και του τουρκικού κράτους. Προσέξτε τώρα. Ανταπόκριση από τις Βρυξέλλες. Χρηματικά ποσά υποστηρίζει ότι κατέβαλε στον Φραντζέσκο Τζόρτζι, σύντροφο της Εύα Καηλή και βοηθό του πρώην Ευρωβουλευτή Πιέρ Αντώνιο Παντσέρι, πρωταγωνιστή του σκανδάλου Qatar Gate, γνωστός Τούρκος δικηγόρος, ειδικευμένος σε υποθέσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Κολοκύθια τούμπανα. Είναι η προώθηση του Ισλάμ και του τουρκικού μεγαλοειδεατισμού. Έτσι δεν υπάρχει ανθρώπινα δικαιώματα, όπως άμα του έλεγες αυτού για τα ανθρώπινα δικαιώματα των Ελλήνων ή των Κούρδων ή των Αρμενίων, σε έκανε εχθρό. Όπως τα ήθελε δηλαδή. Ο Χακάν Τσαμούζ, δικηγόρος με έδρα το Λονδίνο, ανέφερε ότι υπέγραψε 2 συμβόλαια με τον Τζόρτζι για κοινοβουλευτικές υπηρεσίες, που περιελάμβαναν τη διευκόλυνση συναντήσεων με ευρωβουλευτές με στόχο το ηθικό lobbying. Όπως κάποτε οι καλόγεροι βάφτιζαν την μπριζόλα ψάρι. Έτσι. Όπως η προώθηση απόφαση της Ευρωβουλής για καταδίκη εγκλημάτων πολέμου σε Συρία και η Εμένη. Αλλά όχι στο Κουρδιστάν από το τουρκικό κράτος. Έτσι. Γι' αυτό είπα το ηθικό lobbying. Η διοργάνωση δημοσίων εκδηλώσεων στις Βρυξέλλες, η κατάθεση επερωτήσεων στην Ευρωβουλή και η εξασφάλιση ευρωπαϊκών κεφαλαίων για ανθρωπιστικές αποστολές. Ο Τζόρτζι έχει ομολογήσει ότι βοήθησε τον Παντσέρι να ιδρύσει σειρά εταιριών προκειμένου να αποκρύψουν προϊόντα δωροδοκίας από ξένες κυβερνήσεις όπως το Μαρόκο και το Κατάρ. Ο Τσαμούζ, ο οποίος διατηρεί σχέσεις με την κυβέρνηση Ερντογάν, είπε ότι νιώθει σοκαρισμένος και αηδιασμένος. Τον είδα, έκοψε και το πρόσωπό του μετά από αυτά που ένιωσε. Με την υπόθεση, αρνούμενος ότι γνώριζε για τις παράνομες δραστηριότητες του Παντσέρι και του Τζόρτζι. Μη κυβερνητικές οργανώσεις και ανθρωπιστικά ιδρύματα ιδιοκτησίας ή συνεργαζόμενα με τον Τσαμούζ, σκεφτείτε τι φράγκα έχει αυτός και τι παίρνει από την Τουρκία. Πλήρωσαν συνολικά 350.000 ευρώ σε εταιρείες ιδιοκτησίας των Παντσέρι και Τζόρτζι μεταξύ το 2018 και 2022, σύμφωνα με τους Financial Times. Λοιπόν, δεν είναι απλή υπόθεση. Εμπλέκεται μια Ελληνίδα πολιτικός. Μια Ελληνίδα πολιτικός εμπλέκεται σε χρηματοδότηση ενός Τούρκου που είναι εργαλείο της πολιτικής του Ερντογάν. Τι γίνεται? Και από αυτά τα λεφτά
πιθανόν να έπαιρνε και ο κύριος Αβραμόπουλος. Νόμιμα, το είπαμε και χθες, τα δήλωνε στην εφορία, αλλά δεν παραμένει ένα θέμα πολιτικό και εθνικό. Είδατε τίποτα να κυκλοφορεί, να γίνεται πρώτο θέμα στην Ελλάδα? Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα μας. Λοιπόν, ακούστε, η αρχή της εκπομπής είναι να μην εμπλέκεται στα εσωτερικά και αυτά που λέω όταν ασκώ κριτική για αυτά που έγιναν στο τέτοιο, λέει καλά θες να μας φέρεις τον Τσίπρα, άλλος θες να μας λέφτε. Δεν θέλω να φέρω κανέναν και δεν ξέρω αν θα πάω να ψηφίσω, αλλά τι σημαίνει, δεν πρέπει να μιλάμε? Δεν πρέπει να μιλάμε, δεν πρέπει να προβληματιζόμαστε δηλαδή? Μας σκοτώσουν καμιά μέρα όπως σκότωσαν τα παιδιά και δεν θα μιλάμε? Λοιπόν, ακούστε την άποψή μου, την έγραψα για να μην αερολογώ. Ποιοι είναι τα άκρα? Προσέξτε. Είναι πολύ δύσκολο και δεν θέλεις να πιστέψεις ότι η χώρα διοικείται από πολιτικά ανόητους, όμως έρχεται η σκληρή πραγματικότητα και το αποδεικνύει και μάλιστα περίτρανα. Δεν θα βάλουμε σειρά τις πολιτικές ανοησίες κυβερνήσεων που οδήγησαν σε άλλο ένα έγκλημα, αυτό των τεμπών. Διότι δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό το κάνουν άλλοι που γνωρίζουν λεπτομέρειες για το θέμα. Δηλαδή πώς οδηγηθήκαμε, δεν είμαστε ειδικοί για τα τρένα. Εμείς θα μείνουμε στο πολιτικό επικοινωνιακό χειρισμό αυτής της τραγωδίας. Πρώτα επιχείρησαν να παρουσιάσουν το θάνατο 57 ανθρώπων και μάλιστα προτού καν αρχίσει η ταφή των σωρών τους, περίπου ως ευκαιρία για να αποκτήσουμε ασφαλή σιδηρόδρομο. Την απάντηση σε αυτή την αθλιότητα την έδωσαν ένας διασωθής και ο πατέρας ενός παιδιού που έχασε τη ζωή του στη σύγκρουση. Είδα ένα βίντεο. Δηλαδή αν νομίζουν ότι ο Κανάκης ή δεν ξέρω εγώ ποιος ο Λιάγκας ότι είναι οι βριστές, ας ακούσουν το παιδί που σώθηκε και τον πατέρα για να δουν αν τους άρεσαν αυτά που είπαν, αυτές τις ανοησίες. Κι όμως ο ένας από τους δημοσιογράφους που προέβαλε αυτό το υβριστικό και καταστροφικό επιχείρημα συνεχίζει να το υπερασπίζεται παρά την καθολική κατακραυγή. Είναι αυτό που λέμε, σε φτύνουν και νομίζω ότι βρέχει. Όταν δεν έπιασε αυτό το επιχείρημα, και αυτό γιατί το έκαναν, να αρχίσει να πιστεύει ο κόσμος, τουλάχιστον θα έχουν σιδηρόδρομο και να μην σκέφτεται τις ευθύνες. Γι' αυτό το κάνανε. Τέτοια ήταν κουτοπονηριά. Όταν δεν έπιασε αυτό το επιχείρημα και όταν ήρθαν αντιμέτωποι με την καθολική αντίδραση των πολιτών, έβγαλαν στο προσκήνιο άλλο σενάριο. Με άρθρα και παρεμβάσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι γνωστοί άγνωστοι, γιατί δεν είναι μόνο αυτοί με τις Μολότοφ γνωστοί άγνωστοι, είναι και αυτοί που κυκλοφορούν, άρχισαν να αναφέρονται στα άκρα και στον κίνδυνο να ενισχυθούν απειλώντας την καθιστική ατάξη. Δεκάδες άρθρα και παρεμβάσεις. Είναι αλήθεια ότι η χώρα έζησε περιπέτειες από την ενίσχυση των άκρων στη διάρκεια της οικονομικής κρίσης που οδήγησε στα μνημόνια. Ζήσαμε πολιτικές ανατροπές που όχι μόνο δεν βοήθησαν τη χώρα, αλλά την έσβρωξαν πιο βαθιά στον γκρεμό της χρεοκοπίας και της διεθνούς ανυποληψίας. Σύνορα ξέφραγο αμπέλι, συνεχής εξευτελισμός στις Βρυξέλλες, το Βερολίνο και το Παρίσι στη διάρκεια των διαπραγματεύσεων για τα μνημόνια, συνεχής επιδείνωση του εξωτερικού χρέους της χώρας, αναγνώριση της ανύπαρκτης μακεδονικής γλώσσας και ταυτότητας, με την προδοτική συμφωνία των πρεσβών που υπέγραψαν Τσίπρας και Κοζιάς, αλλά βόλεψε και το δίδυμο Ντόρας Κυριάκου, υπογραφή του τουρκολιβικού μνημονίου, καμιά αντίδραση, εμφάνιση του δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, εισβολή στην με βάση το διεθνές δίκαιο ελληνική υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ του ορούς Ρέης, ανήκουστη δήλωση από πλευράς του υπερυπουργού κ. Γεραπετρίτη που ανέλαβε να λύσει και το πρόβλημα του σιδηροδρόμου, ότι η κόκκινη γραμμή της Ελλάδας είναι τα 6 μίλια, δίνοντας έτσι το ελεύθερο στην Τουρκία να αλωνίζει τις ελληνικές θάλασσες πέραν των 6 ναυτικών μίλιων, τμηματική οριοθέτηση ΑΟΣ υφαλοκρηπίδας με την Αίγυπτο μέχρι τον 28ο μεσημβρινό, αφήνοντας διάπλακτα ανοιχτή την πόρτα στην Τουρκία να διεκδικήσει κάτι που δεν δικαιούται πέραν του 28ου, με βάση το χάρτη της Σεβίλης δεν δικαιούται, λαιλασία του αλλιευτικού πλούτου της Ελλάδας, αφού τουρκικά αλλιευτικά κατάργησαν την ποινικοποίηση, ψάραγαν μέχρι και 500 μέτρα από τις ελληνικές ακτές, συνεχείς υπερπτήσεις επανδρομένων και μη επανδρομένων αεροσκαφών πάνω από κατοικημένα και ακατοίκητα νησιά του Αιγαίου και πόσα άλλα. Το δυστύχημα των τεμπών πολύ απλά
είναι η συνέχεια όλων όσων αναφέρθηκαν και πόσων άλλων, αποτέλεσμα της κακής λειτουργίας του ελληνικού κράτους, ένεκα της κομματοκρατίας, της οικογενειοκρατίας, του καπελώματος της δικαιοσύνης από τους πολιτικούς, του κομματικού συνδικαλισμού, της διαφθοράς πολιτικών και κρατικών αξιωματούχων, μια διαφθορά που έχει φτάσει μέχρι τους κλητήρες. Όλα αυτά μπορεί κανείς άνετα να τα εντοπίσει στον τρόπο με τον οποίο λειτουργούν οι σιδηρόδρομοι, που οδήγησε νομοτελειακά στο δυστύχημα των πρεσβών. Όλη αυτή η παθογένεια ήταν και στους σιδηρόδρομους. Όλα τα παραπάνω είναι ακραίες καταστάσεις. Και φυσικά όσοι είναι υπεύθυνοι και υπερασπιστές τους είναι οι ακραίοι. Αυτοί είναι οι ακραίοι, όχι ο κόσμος που διαμαρτύρεται. Αυτοί είναι οι ακραίοι και όχι οι πολίτες που εντοπίζουν την παθογένεια του πολιτικού συστήματος και του κράτους. Το ζήτημα είναι οι πολίτες να βρουν τρόπους να εκφραστούν για να μην καπελώνονται από προβοκάτορες που δίνουν το δικαίωμα στους πραγματικούς ακραίους δολιοφθορείς της πατρίδας μας να μιλούν αυτοί για άκρα. Ήδη η καταστροφή του μνημείου που έχει στηθεί για τους νεκρούς της Μαρφίν, που δολοφόνησαν αριστεριστές με Μολότοφ, τις οποίες ο κύριος Τσίπρας έσπευσε να αθωώσει, είναι ένα αποτέλεσμα. Για να μην μας διαφεύγει με ποιους έχουμε να κάνουμε, να υπενθυμίσουμε το περιστατικό που έγινε στη Βουλή. Ήταν η στιγμή που το 2017 επί κυβέρνηση Σιριζανέλ γινόταν λόγος για τον νόμο για την παιδεία, όταν ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας ο Τζαβάρας φώναξε τον Πρωθυπουργό. Τι είδος έρευνα γίνεται στα πανεπιστήμια, επιστημονική εννοεί. Το μόνο που γίνεται εκεί είναι να κατασκευάζουν Μολότοφ. Και τότε ο Τσίπρας απάντησε με αστιάκες στον Τζαβάρα. Και τι κακό έχουν οι Μολότοφ? Οι Μολότοφ καίνε τους ανθρώπους, κύριε Τσίπρα, και τους είχαν κάψει ήδη όταν είπατε αυτή την ανοησία. Και ο Τζαβάρας απάντησε, τι κακό καίνε κόσμο. Για να απαντήσει ο Τσίπρας με ένα άλλο εφιολόγημα που μιλάει από μόνο του. Εξαρτάται σε ποια μεριά είσαι όταν πέφτουν οι Μολότοφ. Εκεί που τις ρίχνουν ή εκεί που πέφτουν. Αυτοί λοιπόν μιλάνε για ακραίους. Αυτοί είναι οι ακραίοι λοιπόν, που με τις πράξεις και τις παραλήψεις τους έχουν απαξιώσει το κράτος και την Ελλάδα. Αυτοί είναι οι ακραίοι που με τις πράξεις και τις παραλήψεις τους οδήγησαν σε θάνατο 57 νέους ανθρώπους. Ακραίοι είναι οι κονδυλοφόροι που διακινούν τη θεωρία της ενίσχυσης των άκρων για να φοβήσουν τον κόσμο και να τον κάνουν να μην αντιδρά και να μην καταγγέλει την πορεία προς το θάνατο και να μην τους πουν ακραίους. Ενδεικτικό δε της ανηθικότητάς τους είναι το γεγονός ότι ενώ γνωρίζουν ότι η αντίδραση του κόσμου έχει να κάνει με τη δική τους αποτυχία, βάζουν τους κονδυλοφόρους να διακινούν την απειλή των άκρων όταν οι ίδιοι έχουν αποδείξει ότι είναι τα άκρα. Φυσικά υπάρχει ένα θέμα μετασχηματισμού αυτής της καθολικής αντίδρασης και της δικαιολογημένης οργής του κόσμου σε κάτι δημιουργικό για την Ελλάδα. Όμως αυτό δεν έρχεται ούτε με επιφύτηση, ούτε με σωτήρες, ούτε με Μολότοφ. Η ίδια η κοινωνία, αν θέλει να ζήσει, αν θέλει να μην καλείται να θάψει και να θρηνήσει κάθε φορά τα θύματα του συστήματος που προαναφέραμε, πρέπει να αναζητήσει και να βρει μόνη της τη λύση και ταυτόχρονα να αυτοπροστατευτεί από επικίνδυνα στοιχεία που ψαρεύουν σε θολά νερά. Ιδάλλως, πολύ απλά θα περιμένουμε την επόμενη καταστροφή για να ξαναβγούν οι κονδυλοφόροι του συστήματος, να μιλούν για άκρα και να ασχημονούν, λέγοντας ότι η καταστροφή που θα ζήσουμε θα είναι πάλι μια ευκαιρία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Μείνετε όρθιοι. Μην τζιμπάτε αυτό που λένε για άκρα και ξέρω εγώ. Αυτοπροστατευτείτε. Κρατήστε μακριά, εγώ δεν τα ξέρω αυτά τώρα τα πώς και τα γιατί. Κρατήστε μακριά τους προβοκάτορες. Κρατήστε μακριά αυτούς που ψαρεύουν σε θολά νερά. Κρατήστε μακριά τους επαγγελματίες του δρόμου. Και αυτή η αυθεντική λαϊκή αντίδραση στη σύψη, στην καταστροφή και στην πορεία προς το θάνατο να γίνει σωσίβιο για την κοινωνία, για τους πολίτες και για την Ελλάδα. Αυτό δεν είναι το ευκολότερο, το δυσκολότερο ίσως είναι, αλλά εδώ θα δείξουμε όλοι μας αν αξίζουμε ένα καλύτερο αύριο. Λοιπόν, καλή νύχτα σας.